Φεύγει από τη ζωή σε ηλικία 75 ετών στην Ιταλική πρωτεύουσα ένας από τους ισχυρότερους οικονομικούς παράγοντες του αιώνα που πέρασε. Ήταν ο Αμερικανός χρηματιστής John Pierpont Morgan, γνωστός και ο J.P. Morgan, ιδιοκτήτης ενός από τους μεγαλύτερους χρηματιστικούς και τραπεζικούς ομίλους στον κόσμο, ο οποίος ήλεγχε το σιδηροδρομικό δίκτυο των ΗΠΑ, την παγκόσμια παραγωγή χάλιβα, κρίσιμους τομείς της ναυτιλίας, καθώς και 47 από τις μεγαλύτερες αμερικανικές επιχειρήσεις. Η τραπεζική και βιομηχανική αυτοκρατορία που κατήχε επέτρεπε στο Μόργαν να έχει άμεση πρόσβαση στην πολιτική ηγεσία των ΗΠΑ και να επηρεάζει καθοριστικά τις αποφάσεις της, πράγμα που ο ίδιος εκμεταλλεύτηκε στο έπακρο για να πολλαπλασιάσει τα κέρδη του. Μετά το θάνατό του, η αμύθιτη περιουσία του θα περνούσε στο γιο του J.P. Morgan το νεότερο, ο οποίος κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου θα ανέπτυσε πλούσια δραστηριότητα ως χρηματοδότης των δυνάμεων της Αντάντ, ενώ στη συνέχεια θα αναλάμβανε τεράστια έργα ανασυγκρότησης στη μεταπολεμική Ευρώπη. Έρχεται στον κόσμο ένας από τους αξιότερους εκπροσώπους της σύγχρονης λατινοαμερικανικής λογοτεχνίας. Ήταν ο ποιητής, συγγραφέας και διπλωμάτης Οκτάβιο Πάζ, ένας πολιτικά στρατευμένος δημιουργός, ο οποίος το 1990 τιμήθηκε για το έργο του με Νόμπελ λογοτεχνίας. Οι γαλλικές αρχές απαντούν με εξαιρετικά βίαιο τρόπο στις αντιδράσεις των Γερμανών κατοίκων του Ρουρ, που αντιμάχονται τη στρατιωτική κατοχή της περιοχής τους από τους Γάλλους. Οι Γάλλοι στρατιώτες δεν θα διστάσουν να ανοίξουν πυρ κατά των απεργών εργατών των εργοστασίων Κρουπ, δολοφονώντας εν ψυχρό 13 από αυτούς. Η Βρετανική κυβέρνηση, παρέχοντας γενναία οικονομικά κίνητρα, δημιουργεί την Imperial Airways, τον πρώτο στον κόσμο εθνικό αερομεταφορέα. Η εταιρεία προήλθε από τη συγχώνευση 4 μικρών ιδιωτικών αεροπορικών εταιριών και ενισχύθηκε από τον κρατικό προϋπολογισμό για την ανανέωση του στόλου της, υπό τον όρο ότι τα αεροπλάνα που θα αποκτούσε θα είναι βαρύτερα του αέρα και θα φέρουν βρετανικές μηχανές. Η πρωτεύουσα Μανάγκουα ζει μία από τις μεγαλύτερες καταστροφές στην ιστορία της Λατινικής Αμερικής, όταν νωρίς το απόγευμα πλήττεται από έναν τρομερό σεισμό. Αν και η σεισμική δόνηση διήρκησε μόλις 6 δευτερόλεπτα, οι καταστροφές που προκάλεσε στη Μανάγκουα ήταν τεράστιες. Το μεγαλύτερο μέρος της πόλης, χτισμένο πρόχειρα και με φτηνά υλικά, μετατράπηκε ακαριέα σε σωρούς ερειπίων, ενώ το καταστρεπτικό έργο του εγκέλαδου ήρθαν να συμπληρώσουν δεκάδες πυρκαγιές που ξέσπασαν ανάμεσα στα ερείπια, κάνοντας παρανάλωμα της φωτιάς σχεδόν ό,τι είχε απομείνει όρθιο. Περισσότεροι από 2.000 άνθρωποι, το 1/20 του συνολικού πληθυσμού που διέθετε τότε η Μανάγκουα, υπολογίζεται ότι έχασαν τη ζωή τους από το σεισμό και τις πυρκαγιές που ακολούθησαν, ενώ όλοι οι υπόλοιποι, πλην ελαχίστων, είχαν απομείνει άστεγοι. Το οικονομικό κόστος της συμφοράς ξεπέρασε τα $15 εκατομμύρια, ενώ το ισχυρό πλήγμα που δέχτηκε η φτωχή χώρα οδήγησε σε διάλυση τον ισχνό κρατικό της μηχανισμό. Έτσι, το έργο της περίθαλψης των θυμάτων και της παροχής βοήθειας προς τους αστέγους ανέλαβαν οι Αμερικανοί πεζοναύτες που είχαν εγκατασταθεί στην Νικαράγουα από το 1927 για να διασφαλίσουν τα οικονομικά και στρατηγικά συμφέροντα των Ηνωμένων Πολιτειών στην ευρύτερη περιοχή της Κεντρικής Αμερικής. Λίγους μήνες πριν την έναρξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, γεννιέται στην πόλη Βισμπάτεν της ναζιστικής Γερμανίας ένας από τους σημαντικότερους δημιουργούς του σύγχρονου γερμανικού κινηματογράφου. Ήταν ο σκηνοθέτης Φόλκερ Σλέντορφ, ο οποίος προκάλεσε αίσθηση το 1975 με την ταινία «Η χαμένη τιμή» της Καταρίνα Μπλουμ, την οποία σκηνοθέτησε από κοινού με την τότε σύζυγό του Μαργαρίτα Φον Τρότα, σε σενάριο βασισμένο στο ομώνυμο διήγημα του Χάινριχ Μπέλ. 4 χρόνια αργότερα, 1979, μια άλλη ταινία του Σλέντορφ, το «Ταμπούρλο», κινηματογραφική διασκευή του ομώνυμου διηγήματος του Γκίντερ Γκράς, θα αποσπούσε το Όσκαρ καλύτερης ξένης ταινίας, αλλά και τον Χρυσό Φοίνικα στο Φεστιβάλ των Κανών.
Μια οξύτατη σύγκρουση ανάμεσα στον Αμερικανό Υπουργό Εξωτερικών George Marshall και τον Σοβιετικό ομολογό του Βιάτσεσλαβ Μολότοφ απειλεί να τεινάξει στον αέρα τη διάσκεψη κορυφής που είχαν στη σοβιετική πρωτεύουσα οι 4 ισχυρότεροι εταίροι του αντιχιτλερικού συνασπισμού. Τη σύγκρουση είχε προκαλέσει η αντίδραση του Μάρσαλ στην απέτηση των Σοβιετικών να εισπράξουν από την τρέχουσα βιομηχανική παραγωγή της Γερμανίας τις πολεμικές αποζημιώσεις που είχαν καταλογιστεί στους ηττημένους του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Όμως η πραγματική αιτία της σύγκρουσης βρισκόταν αλλού, στους ριζικά διαφορετικούς σχεδιασμούς της κάθε πλευράς για το μέλλον της μεταπολεμικής Γερμανίας. Αυτοί οι σχεδιασμοί θα οδηγούσαν σε ναυάγιο και τη νέα προσπάθεια συνεννόησης μεταξύ των 4 πρώην συμμάχων σε μια δεύτερη διάσκεψη κορυφής στο Λονδίνο, η οποία θα κατέληγε και πάλι σε αποτυχία. Ένας Σουηδός διπλωμάτης, ο Ντάγ Χάμαρσκελντ, επιλέγεται από το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ ως ο νέος Γενικός Γραμματέας του Διεθνούς Οργανισμού. Ο Χάμαρσκελντ, του οποίου η επιλογή θα επικαιρωνόταν μία εβδομάδα αργότερα από τη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, θα διατηρούσε το αξίωμά του μέχρι το 1961, όταν κατά τη διάρκεια ειρηνευτικής αποστολής στο Κονγκό θα έβρισκε το θάνατο λόγω συντριβής στην αφρικανική ζούγκλα του αεροπλάνου που τον μετέφερε. Έναν μόλις χρόνο μετά την ανάδειξή του στην ηγεσία της Σοβιετικής Ένωσης, ο Νικίτα Χρουτσόφ ευνηδιάζει τη Δύση με μια πρόταση που προκαλεί διεθνή αίσθηση. Ζητεί την ένταξη της χώρας του στο ΝΑΤΟ, αλλά η πρότασή του απορρίπτεται ασυζητητή από την ηγεσία του Βορειοατλαντικού Συμφώνου. Δύο μόλις χρόνια μετά την οριακή εκλογική του νίκη και την ανάδειξή του στο αξίωμα του Βρετανού Πρωθυπουργού, ο ηγέτης των εργατικών, Χάρολντ Ουίλσον, οδηγεί και πάλι τη Βρετανία στις κάλπες. Αυτή τη φορά θριαμβεύει, αποσπώντας 363 έδρες έναντι 253 των συντηρητικών και προκαλώντας ξέφρενους πανηγυρισμούς των οπαδών του σε ολόκληρη τη χώρα. Ένας από τους καλύτερους κιθαρίστες της ροκ, ο Τζίμι Χέντριξ, ο Ρούμπινστάιν της κιθάρας όπως αποκλήθηκε, ολοκληρώνει την εμφάνισή του επί σκηνής με μία έκπληξη. Μπροστά στα μάτια χιλιάδων παραλυρούντων θαυμαστών του, βάζει φωτιά στην πανάκριβη κιθάρα του και στη συνέχεια την καταστρέφει ολοσχερός. Έκτοτε ο Χέντριξ θα επαναλαμβάνει το ίδιο σε όλες τις εμφανίσεις του επί σκηνής, καθιερώνοντας μια περίεργη μόδα που σύντομα θα αποκτήσει πολλούς οπαδούς στο χώρο της ροκ μουσικής. Λίγες εβδομάδες μετά την απόφαση του γερουσιαστή Μπομπ Κένεντι να διεκδικήσει το χρήσμα των Δημοκρατικών για τις επικείμενες προεδρικές εκλογές κόντρα στον ήδη πρόεδρο Λίντον Τζόνσον, το σκηνικό στους κόλπους του κόμματος ανατρέπεται άρδιν. Αιτία, η ευνηδιαστική κίνηση του αντιπάλου του Κένεντι, Λίντον Τζόνσον, ο οποίος γνωστοποιεί ότι παραιτείται από τη διεκδίκηση νέας προεδρικής θητείας, ενώ ταυτόχρονα ανακοινώνει την αναστολή των αεροπορικών βομβαρδισμών στο Βόρειο Βιετνάμ. Ολοκληρώνεται το διήμερο δημοψήφισμα που είχε προκηρύξει ο νέος ισχυρός άνδρας του Ιράν, Αγιατολάχ Χομεϊνί, για την έγκριση των βασικών αρχών του νέου υποκατάρτιση συντάγματος, το οποίο προέβλεπε την ανακήρυξη της χώρας σε Ισλαμική δημοκρατία. Στις κάλπες θα προσέλθουν όλοι οι Ιρανοί άνω των 16 ετών και η πρόταση του Ιρανού ηγέτη θα επικυρωθεί με το συντριπτικό ποσοστό του 99%. Ένας νεαρός ηθοποιός, ο 27χρονος Μπράντον Λι, γιος του διάσημου πρωταγωνιστή ταινιών καράτε Μπρους Λι, γίνεται το κεντρικό πρόσωπο μιας απρόσμενης τραγωδίας κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων της ταινίας «Το Κοράκι», στην οποία και πρωταγωνιστούσε. Όλα συνέβησαν όταν για τις ανάγκες της ταινίας ο νεαρός Λι πυροβολείται με όπλο, το οποίο όμως από τραγικό λάθος, αντί να φέρει άσφαιρους κάλικες, ήταν γεμάτο με πραγματικές σφαίρες, με αποτέλεσμα τον ακαριαίο θάνατο του άτυπου ηθοποιού. Το αποκαλούν στέγη του κόσμου. Χαμένο πίσω από τις κορυφές των Ιμαλαίων, με έδαφος άγωνο, τραχή και έρημο στο μεγαλύτερο μέρος του,
Το οροπέδιο του Θιβέτ, στα σύνορα μεταξύ Ινδίας και Κίνας, ήταν για αιώνες το μήλο της έριδος για τους ισχυρούς γειτονές του. Τμήμα της Κινεζικής επικράτειας από τον 18ο αιώνα περνά κατόπιν σε βρετανικά χέρια, αρχικά ως τμήμα της Βρετανικής Αυτοκρατορίας των Ινδιών και στη συνέχεια ως προτεκτοράτο. Και μένει τέτοιο μέχρι το 1951, όταν η λαϊκή πλέον Κίνα επανέρχεται και επανακτά την περιοχή με την ισχύ των όπλων. Το κομμουνιστικό Πεκίνο όμως δεν μπορούσε να ανεχθεί την ιδιότυπη μοναστική θεοκρατία που αποτελούσε καθεστώς στο Θιβέτ. Αλλά ούτε και οι Θιβετιανοί την προσπάθεια βίαιης αλλαγής των ηθών και εθήμων που κουβαλούσαν μαζί τους επί αιώνες. Έτσι, 8 χρόνια αργότερα, το Μάρτιο του 1959, υποκινούμενοι από το περιβάλλον του θρησκευτικού και κοσμικού του ηγέτη, του Δαλάι Λάμα, και παρά τις επιφυλάξεις του ίδιου, οι Θιβετιανοί εξεγείρονται. Βοηθούσεις και της αμερικανικής CIA που ήθελε να βάλει χέρι στην ευρύτερη περιοχή, αδιαφορώντας εάν μια εξέγερση σχεδόν αόπλων και χωρίς στοιχειώδη στρατιωτική εκπαίδευση μοναχών είχε προδιαγεγραμμένο τέλος, αντιμέτωπη με τον Κινέζο γίγαντα. Η εξέγερση, όπως ήταν επόμενο, πνίγεται στο αίμα. Αλλά όταν τα κινεζικά στρατεύματα φτάνουν πρώτον πυλών της πρωτεύουσας, η CIA οργανώνει τη διαφυγή του Δαλάι Λάμα και τον οδηγεί μεταμφιεσμένο στην Ινδία, επιδιώκοντας να τον εκμεταλλευτεί εκεί ως μοχλό πίεσης προς την Κίνα, αλλά και επηρεασμού των εκατομμυρίων βουδιστών της Ινδικής επικράτειας. Όταν ο Δαλάι Λάμα έφτανε στην Ινδία, το ημερολόγιο έγραφε 31 Μαρτίου του 1959. Αμέσως του προσφέρεται πολιτικό άσυλο. Όμως εκεί, ο αυτοεξόριστος Δαλάι Λάμα αρχίζει σιγά σιγά να αυτονομείται και να ακολουθεί μια δική του πορεία σύνεσης και σοφροσύνης που θα του αποφέρει τη διεθνή αναγνώριση και τελικά το σεβασμό ακόμη και από το Πεκίνο, αλλά και τη μεγάλη τιμή ενός Νόμπελ για τη συνεισφορά του στον αγώνα για την ανεξαρτησία της χώρας του και την παγκόσμια ειρήνη. Verkünde die Spiele von Berlin zur Feier der 11. Olympiade neuer Zeitrechnung als eröffnet. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες του 1936 στο Βερολίνο είχαν προετοιμαστεί ως μια μεγάλη φιέστα από τους διοργανωτές τους. Μια φιέστα που εκαλείτο να αποδείξει και στους τύβους την ανωτερότητα της άρειας φυλής. Τα σχέδια τους ανέτρεψε ένας μεγάλος Αμερικανός αθλητής, ο Τζέσσε Όουενς. Τρέχοντας σαν σφαίρα, ο Όουενς κόβει πρώτος τον ύμα στα 100 μέτρα με τον εκπληκτικό για την εποχή του χρόνου των 10,3 δευτερολέπτων, ισοφαρίζοντας το δικό του παγκόσμιο ρεκόρ. Λίγο αργότερα, ο Όουενς καταπλήσει και πάλι. Κόβει πρώτος τον ύμα και στα 200 μέτρα, σημειώνοντας νέο παγκόσμιο ρεκόρ με χρόνο 20,7 δευτερόλεπτα. Ο Χίτλερ δυσανασχετεί, αλλά ο Όουενς του επιφυλάσσει και νέες απογοητεύσεις. Ο εκπληκτικός αθλητής πρωτεύει και στο άλμα εις μήκος, σημειώνοντας μάλιστα νέο Ολυμπιακό ρεκόρ. Λίγο αργότερα, ο θρίαμβος του μαύρου πρωταθλητή ολοκληρώνεται όταν ο Όουενς αποσπά και νέο χρυσό μετάλλιο, τρέχοντας με την αμερικανική ομάδα σκυταλοδρομίας στα 4x100. Ήταν ένας πραγματικός άθλος του Όουενς που γίνεται ο ήρωας των αγώνων. Για τον Χίτλερ όμως το πλήγμα ήταν αφάνταστα σκληρό. Ο Γερμανός δικτάτορας, αγανακτισμένος, αποχωρεί από το στάδιο για να μην υποχρεωθεί να συγχαρεί το μαύρο Ολυμπιονίκη. Η στάση του Χίτλερ στυλιτεύεται διεθνώς. Αλλά δυστυχώς τον πολυνίκη αθλητή θα απογοητεύσουν και άλλοι. Ούτε ο Αμερικανός πρόεδρος με συνεχάρει λόγω του χρώματός μου, δηλώνει αργότερα ο ίδιος ο Όουενς, που επιστρέφοντας στην πατρίδα του θα υποχρεωθεί να τρέχει σε αγώνες στοιχημάτων, συναγωνιζόμενος άλογα για να εξασφαλίσει τα προστοζήν. Έτσι, βαθιά πικραμένος, θα φύγει ο Όουενς μια μέρα σαν σήμερα, στις 31 Μαρτίου του 1980.